Είμαι ο Angel Killer και θα κάνω ένα βίντεο Clash of Clans. Κοιτάξτε, πρέπει να πάω τώρα στο attack. Ωραία. Είναι wizard. Δηλαδή μάγι. Μην ξεχάσετε να μου κάνετε subscribe και like. Λέω να το κάνω. Ναι, πρέπει. Εντάξει, χάλασα λίγα διαμάντια. Κάθε τα λες και λίγα. Θα πάρω αυτό και θα το φτιάξω. Θα τα κάνει μετά off camera. Δηλαδή όταν τελειώσει το βίντεο θα τα κάνει μόνος του. Αυτό εννοεί. Τα βάζω εδώ λίγο πιο μακριά. Ναι, απλά για να τελειώνουμε γιατί βαριόμαστε. Ορτίζει λίγο. Ήρθε και ο Νίκ εδώ εδώ. Μίλα. Γεια σας. Παίζουμε Clash of Clans και παίζω Angel Killer. Παίζουμε Clash of Clans. Και έχουμε και τον Freddy Gamer GR. Όχι, τον Λεωνίδα. Λεωνίδα. Το παλιό του ήταν έτσι. Έκανα και καινούριο κανάλι για να ξέρεις. Κάπου σε κανάλι για αυτό, Τζέκα. Να το κάνετε και πολλά like. Μην το παραχέσουμε, μην το παραχέσουμε. Θα το χέσουμε. Να κάνετε και στον Live The Pro πολλά like. Ναι, βασικά έχω ένα βίντεο που είναι κάπως, από να ακούει τη φωνή μου, έχει κολλήσει. Σε μια φάση είναι σε μια φάση, είμαι έτοιμος για πόλεμο και έχει μείνει έτσι ακίνητο και ακούγεται, λέω πάω στη θάλασσα και είναι έτσι πάνω στο γρασίδι. Δεν πειράζει, θα κάνω και άλλα βίντεο, επειδή τότε είχα ένα υπολογιστή που κόλλαγε. Τώρα πήρα καινούριο. Αυτό είναι το δεύτερο μου βίντεο, να ξέρετε. Γαμάτο. Κοιτάξτε, είμαι ακόμα πρώτο level και ακόμα δεν έχω ξεκινήσει, δεν είναι καθόλου καλά τα πράγματα. Ωραία. Κάνει μία ώρα καμότο. Πάτα πολλά. Από ό,τι ξέρω πρέπει να περιμένεις λίγο μέχρι να γίνει, δεν πρέπει να δίνεις συνέχεια. Και ο Angel Killer έχει μαζί του και Wizard, γιατί του είπα να μην τους χρησιμοποιήσει. Εγώ τους Wizard τους έχω επίπεδο 3. Χάλασα 5, αλλά δεν πειράζει. Θα πεθάνουν, βάλει. Έβαλα 2 wizard. Είναι λίγο δύσκολο. Μακάρι. Ωραία, ναι. Θα γράψει ο Άγγελος Αρσαλίδης. Βασικά Angel Killer. Killer. Γαμάω. Είμαστε γαμάτι. Θέλω να σας πω ότι μέχρι τώρα ο Angel Killer είναι level. Τι έβαλες, ρε? 1. Και δεν φαίνεται ακόμα γαμό. Εφιστένα τι θες να φαίνεται. Επικεφαλίδα 1.
Ναι, αυτό δεν κάνουν. Καλά, μου λέει πάντα. Καλά, πού πήγε ότι η Μυρζιά πήγε να κατουρίσει. Μες στον δρόμο. Να κάνετε πολλά like σε αυτό. Να σκάσετε στα γέλια. Το Δίκη Μεριτζάρ πήγε να κατουρίσει μέσα στον δρόμο. Και μου έχει πασκλωθεί εδώ πέρα. Μετά έχω τον μπουφάν του. Τάχα μου το έχει πάρει από την Google. Του το έχει στείλει. Ωραία. Τάχα μου, δεν είναι τάχα. Ωραία. Καλά, ακόμα να κατουρίσει. Καλά χέζει αυτός. Τι έκανες ρε. Ωραία. Δείχνει τα μπέλα. Και αυτό. Δεν θέλει τη Μεριτζάρ. Ο Λεωνίδας με δύο σύγχους. Στα αγγλικά. Ωραία. Α, νομίζω σου έβγαλε τι level είσαι. Ναι, σου έβγαλε. Μου έβγαλε και γι' αυτό χαίρομαι. Μην χαλάς όλα τα διαμάντια σου, να φύγεις και κανένα. Δεν τα χαλάω. Πρέπει. Θέλω να σας πω να κάνετε πολλά like και sub στο Angel Killer, στο Λεωνίδη με 2 σίγμα και στο Freddy Gamer GR, αλλά και στο καινούργιο του βίντεο που λέγεται, στο καινούργιο κανάλι του που λέγεται Lame Team. Lame Team στα αγγλικά. Lame Team. Και στο Nick the Pro. Και φίλοι. Πήγα 2 level. Όπως βλέπουμε εδώ πέρα έχει πάει level 2, μπράβο. Μπράβο παιδί μου. Μέσα σου λέει. Κοιτάξτε. Παίζει κάνει τα τέλεια. κάτω. Είναι και Άλκης εδώ. Είναι ένας φίλος μας. Αλλά δεν παίζει ο Άλκης. Παίζει ο Δεν έχει κατάληξη. Angel Killer. Αλλά είναι καλός φίλος. Σοβαρός. Το Archer Tower. Πρέπει να το κάνετε level 2. Ωραία, κάντε level 2. Και τα goals στο RAD πρέπει να κάνετε level 2 οπωσδήποτε. Και πάμε. Ναι. Ο Άλκης τώρα πρέπει να φύγει, έχει μια δουλίτσα. Μπορεί να το ξαναδούμε σε άλλα βίντεο, αλλά για τώρα πρέπει να προχωρήσει. Γεια σου Άλκη. Hello guys. Γεια σου. Παίζω λίγο τώρα. Για να δούμε. Από όπλα κανόνι πρέπει να βάλετε. Από ό,τι καταλαβαίνουμε, επέστρεψε και Άλκης, γιατί τακτοποίησε στη δουλειά του. Να ακούσουμε λίγο και τον Angel Killer μας. Μίλα. Τι να μιλήσω. Θα σου έλεγα τώρα. Εδώ πρέπει να φτιάξουμε κάποια πραγματάκια. Με συγχωρείτε λίγο. Από ό,τι βλέπουμε εδώ πέρα, ο Angel Killer παίζει πάρα πολύ καλά. Έχει πάει level 2 και άλλο λίγο θα πάει. Εγώ να ξέρετε, είμαι ο αδελφός του Άγγελου Τσάρφ Ιταλίδη. Angel Killer είπαμε. Εντάξει μωρέ. Και του Nick the Pro. Λοιπόν, εδώ πάμε να πάρουμε ένα διαμάντι, 10 διαμάντια. Που είναι εδώ πέρα. Παίρνουμε τα χρήματα.
Όπως μετακινούμε λίγο τα πράγματα στο Classroom Class για να γίνει πιο εντυπωσιακό. Σε λίγο θα πάμε level 3, να συνεχίσω τον Killer. Ευχαριστούμε πολύ. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και subscribe. Και στον Nick the Pro. Αντιγεια!